Η ημέρα του θανάτου μας είναι η πιο ιερή μέρα, η πιο μεγάλη μέρα. Και είναι κρίμα που οι χριστιανοί δεν το γνωρίζουν και δεν επιμελούνται την προετοιμασία για αυτή την ημέρα. Για όλα τα πράγματα κάνουμε ασκήσεις για να τα μάθουμε. Τα μαθηματικά, τα φυσικά, τη λογοτεχνία, γράφουμε δοκίμια για να μπορέσουμε να γίνουμε δόκιμοι συγγραφείς. Το ίδιο για να μπορέσουμε να επιτελέσουμε αυτό το γεγονός και να γεννηθούμε στην αιωνιότητα την ημέρα εκείνη τη μεγάλη και να το κάνουμε με τρόπο θαυμαστό, ώστε να πει τότε ο Θεός, άνθρωπος ήρθεν εις τον δικό μου τον κόσμο, μπήκε στη δική μου την αιωνιότητα, στους κόλπους του Αβραάμ, στη δική μου αγκαλιά, στους δικούς μου κόλπους. Για να μπορέσουμε πρέπει να αρχίσουμε να ασκούμαστε, να μάθουμε πώς να πεθαίνουμε πριν να έρθει εκείνη η μέρα. Και μαθαίνουμε πώς να πεθαίνουμε κάθε φορά που κόβουμε το θέλημά μας και κάνουμε το θέλημα που εκφράζει η εντολή του Θεού.